Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Ελπίζω να περνάτε όλοι καλά, να συνεχίζετε τις διακοπές σας, να ξεκουράζεστε, να κάνετε όλα αυτά που επιθυμείτε. Ο λόγος του σημερινού βίντεο είναι το ότι θέλω να σχολιάσω ένα βιντεάκι το οποίο είδα εχθές στο Facebook, που ήταν μια κυρία τέλος πάντων, η οποία σε αυτό το βίντεο απευθυνόταν προς τους γονείς και τα παιδιά τους, σε παιδιά συγκεκριμένα 10-12 χρονών, 13-14 και στους γονείς τους, εκφράζοντας την αγανάκτησή της για το πώς έχει καταντήσει η νεολαία, πώς έχουν καταντήσει τα παιδιά. Συγκεκριμένα λοιπόν αυτή η κυρία, ξεκινώντας αυτό το βίντεο, θα σας το πω πολύ εντάχει, ξεκίνησε αυτό το βίντεο λέγοντας ότι δεν πάει άλλο με αυτά τα παιδιά. Έλεγε ότι τα 12χρονα παιδιά βάφονται, τα κοριτσάκια συγκεκριμένα βάφονται για να πάνε στο σχολείο σαν τραγουδιάρες σε μπουζουκοπίστα, κάπως έτσι το είπε, τραγουδιάρες σε μπουζουκάδικο, συγκεκριμένα αυτά τα λόγια της, και ότι δίνονται σαν τζούλες, ότι κατά την άποψή της τα 12χρονα αυτά παιδιά στα δικά της μάτια δεν είναι παιδιά, διότι παιδιά για εκείνη είναι όσα κρατάνε την παιδικότητά τους ενεργή, ενώ σε αυτά τα κοριτσάκια τα οποία χαρακτήρισε τραγουδιάρες μπουζουκάδικου, το βλέμμα τους, λέει, έχει μια απίστευτη πονηράδα, μια πονηριά, είναι κολαπτώμενες βίζιτες και ούτω καθεξής. Αργότερα προχώρησε και σε ένα σχόλιο ακόμα, στο οποίο είπε συγκεκριμένα ότι όταν εκείνη ήταν 12-13 μέχρι 15 ετών έπαιζε με κούκλες, ενώ τα κοριτσάκια αυτά παίζουν με πούτσες. Μετά άρχισε να κράζει τους γονείς, που τέλος πάντων ήταν ένας αχταρμάς γενικότερα. Ήταν ένα βίντεο στο οποίο εξέφραζε έτσι μια αγανάκτηση του μέσου ανθρώπου, ο οποίος αγανακτά για το πώς έχει γίνει η κοινωνία και για το πώς έχει καταντήσει η νεολαία. Μάλιστα είπε στην αρχή του βίντεο ότι σε αυτό το βίντεο απευθύνομαι στη νεολαία, στους νέους και στις νέες αυτής της χώρας. Έλεγε μαζευτείτε, συμμορφωθείτε και ούτω καθεξής. Και τέλος πάντων μπορείτε να κατανοήσετε όλο το κόνσεπτ αυτού του ιντερνετικού ξεσπάσματος του οποίου είχε αυτή η κυρία. Ο λόγος ο οποίος αποφάσισα να κάνω αυτό το βίντεο, καταρχήν να σας πω ότι πρωτίστως με θλίβουν τα σχόλια τα οποία είδα κάτω από αυτό το βίντεο. 90% των σχολείων συγγνώμη, 90% των σχολείων ήταν λοιπόν σχόλια του τύπου «Πες τα, να γεια στο στόμα σου», «Καλά τα λες», «Επιτέλους κάποιος τα λέει», «Πες κι άλλα» και ούτω καθεξής. Αυτό ήταν το 90%. 95% των σχολείων, είχε 3.000 σχόλια αυτό το βίντεο από κάτω. Και εντάξει, εγώ μπήκα στη διαδικασία, έκανα ένα σχόλιο αρκετά εκτενές, αλλά επειδή το σκεφτόμουν όλο το βράδυ αυτό το οποίο είδα σε αυτό το βίντεο, και αυτό το οποίο με προβλημάτισε περισσότερο ήταν ότι πέρα από αυτό που είδα, τα σχόλια των ανθρώπων που διάβασα. Και αποφάσισα να κάνω λοιπόν ένα βίντεο μετά από καιρό στο κανάλι, να εκφέρω κάποιες προσωπικές μου απόψεις επ' αυτού του θέματος. Άμα θέλετε τις ακούτε, άμα δεν θέλετε δεν τις ακούτε. Ωστόσο, θεώρησα σωστό να υπάρχει και μία άλλη οπτική στα πράγματα. Πάμε να τα πιάσουμε λοιπόν ένα-ένα. Αρχικά, θεωρώ πάρα πολύ μεγάλο λάθος, φάουλ, απαράδεκτο, γενικότερα αυτή είναι η λέξη, απαράδεκτο, ένας άνθρωπος 45, 50, 55, 40 χρόνων, δεν ξέρω πώς είναι αυτή η γυναίκα, να βάζει στο στόμα του παιδιά 10, 12, 13 χρονών, 15, γενικότερα νέους ανθρώπους, εφήβους, και να τους χαρακτηρίζει με αυτές τις λέξεις τις οποίες χρησιμοποιήσει. Αν έχεις το οποιοδήποτε πρόβλημα
σίγουρα αυτό το πρόβλημα δεν το έχεις με τα παιδιά αυτά. Αν έχεις το οποιοδήποτε πρόβλημα, το πρόβλημα ενδεχομένως να το έχεις με τους γονείς αυτών των παιδιών, γιατί πρέπει να βάλουμε καλά στο μυαλό μας ότι ένα παιδί 10, 12, 13, 14 χρονών, 15 είναι 100% στο σπίτι υπό την επίβλεψη των γονιών του και ούτω καθεξής. Δεν είναι ένας αυτόνομος άνθρωπος ο οποίος μένει μόνος του, κινείται μόνος του, άρα σε κάποιο βαθμό δεν μπορεί να είναι και αυτός υπόλογος για τις επιλογές του. Ωστόσο, αυτό το οποίο με έβαλε σε σκέψεις σε αυτό το βίντεο ήταν ότι βγήκε σε έκραξης. Έκραξε αυτή η κυρία λοιπόν όλη την νεολαία, το μεγαλύτερο ποσό της νεολαίας συγκεκριμένα, το οποίο κατά τη γνώμη της είναι εκολαπτώμενες βίζιτες, ξέρω εγώ, κοριτσάκια τραγουδιάρες, αγοράκια με σκουλαρίκια, με βαμμένα μαλλιά, γενικότερα δηλαδή μια εικόνα η οποία είναι στα δικά της μάτια ανήθικη και λάθος για την κοινωνία και ούτω καθεξής. Καταρχήν, να πούμε ότι οι νέοι οφείλουν να σοκάρουν. Αν δεν σοκάρουν, δεν είναι νέοι. Να ξεκινήσουμε με αυτή τη σκέψη. Ένας νέος άνθρωπος θα συμπεριφέρεται σαν νέος άνθρωπος, είτε αυτό έχει να κάνει με το πώς αντίνεται, πώς θα μιλάει και την εν γέννη συμπεριφορά του. Άρα το να σε σοκάρουν οι νέοι άνθρωποι, πολύ καλά κάνουν και σε σοκάρουν, γιατί είναι νέοι άνθρωποι. Και το νέο, το καινούριο, πρέπει πάντα να σοκάρει το παλιό. Αυτό είναι το πρώτο κομμάτι. Το δεύτερο κομμάτι. Θεωρώ άκρος υποκριτικό αυτό το βίντεο από ανθρώπους 40, 45, 50 χρονών, λίγο μεγαλύτερος από μένα, εγώ είμαι 36, αλλά και από τη γενιά μου ενδεχομένως, αλλά πόσο μάλλον από τους 50-55, θεωρώ μια τεράστια υποκρισία ένα βίντεο σαν αυτό, διότι τα παιδιά όλα αυτά τα οποία η κυρία αυτή αναφέρει ως τραγουδιάρες του μπουζουκάδικου και κολαπτώμενες βίζιτες είναι παιδιά ανθρώπων που σήμερα είναι 45-50 χρονών. Είναι παιδιά της δικής της γενιάς. Είναι παιδιά λοιπόν της δικής της γενιάς. Μήπως αυτή η κυρία θα έπρεπε καλύτερα να αναλογιστεί πρώτα, και όταν λέω αυτή η κυρία, όπου κυρία ο κάθε άνθρωπος αυτής της γενιάς, μήπως θα έπρεπε να αναλογιστεί πρώτα τα δικά τους λάθη. Μας παρέδωσαν έναν κόσμο γεμάτο ηθική και τον καταστρέψαμε. Μας παρέδωσαν αξίες τις οποίες ξεχάσαμε. Μας παρέδωσαν φιλοσοφία, πνευματική καλλιέργεια και εγώ δεν ξέρω τι, και βγήκαν τώρα τα κοριτσάκια τα 12χρονα ντυμένα ως τραγουδιάρες και χαλάσανε αυτόν τον ονειρικό κόσμο τον οποίο μας δώσανε αυτοί οι άνθρωποι. Θα σας πω εγώ τι μας προσέφερε αυτή η γενιά, και προς Θεού δεν βάζω όλους τους ανθρώπους στο ίδιο καζάνι, όπως και όλοι οι άνθρωποι δεν είχαν την ίδια άποψη με αυτή τη γυρία, αλλά σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό θα σας πω εγώ τι μας προσέφερε αυτή η γενιά αυτών των ανθρώπων που σκέφτονται, το διαχωρίζω, κατά αυτόν τον τρόπο, γιατί δεν είναι όλοι οι άνθρωποι ίδιοι. Αυτή η γενιά λοιπόν είναι η γενιά των διαζυγίων, η γενιά λοιπόν των χωρισμένων γονιών με πολύ τσαμπουκά πολλές φορές και πολύ άσχημες καταστάσεις μες στα σπίτια, η γενιά του ρουσφετιού, του βολέματος, του οχαδερφέ, του δεν πειράζει, η γενιά των πατεράδων που κατεβάζανε τα ούζα και του λέγανε το πιτσιρικά μην κάνεις φασαρία, η γενιά που γέμισε τα παιδιά τους τάμπλετ, κινητά τηλέφωνα, επειδή κομματιασμένοι από τη δουλειά τους δεν είχαν 5 λεπτά να ασχοληθούν με το παιδί, η γενιά των λευκών γάμων, έτσι, άντρες μες στο σπίτι να βγαίνουν και να έχουν τα παιδιά και να απεκροπίνουν με άλλες γκόμενες, και μαμάδες τύπου καθώς πρέπει να έχουν τους γκόμενούς τους, έτσι. Μήπως αυτά τα παραδείγματα βλέπουν αυτά τα παιδιά στα οποία αυτή η κυρία αναφέρεται? Γιατί ένα παιδί 12 χρονών, λίγο ή πολύ, θα κάνει αυτό το οποίο βλέπει.
Ξέρετε, τα παιδιά είναι καθρέφτες. Είναι σφουγγάρια και αντικατοπτρίζουν την κοινωνία την οποία έχουν μπροστά τους. Τι βλέπουν λοιπόν αυτά τα παιδιά σήμερα από όλους εμάς τους μεγάλους? Ψέμα, υποκρισία, νεύρα, τσαμπουκά, ψυχολογικά προβλήματα. Μην πω για τη γενιά των ηρεμιστικών, γιατί η γενιά των 50άριδων ήταν η γενιά του κόμπλεξ του ψυχολόγου, αλλά του ηρεμιστικού ως τσίχλα. Είχα λίγο άγχος σήμερα και πέτυχε κούμποσα 5 Ζάναξ. Έτσι, αλλά κατά τα άλλα δεν πάμε σε ψυχίατρο, γιατί είμαστε πάρα πολύ καλά στην υγεία μας και είναι και ταμπού να πας σε ψυχολόγο. Νομίζω τη δική μου γενιά και κάτω το σπάει αυτό το ταμπού με τους ψυχολόγους και πολύ καλά κάνει. Έτσι. Άρα μιλάμε για αυτή τη γενιά η οποία γέμισε αυτή την ανασφάλεια, την αβεβαιότητα, το θυμό, την απογοήτευση, δεν ξέρω εγώ τι άλλο, το στρες, το άγχος, την αδιαφορία πάνω στα παιδιά τα οποία σήμερα τους φτύνουν στη μούρη. Γιατί τα παιδιά αυτά τα οποία είτε πλακώνονται μεταξύ τους στα πάρκα, γιατί ακούμε συνέχεια για περιστατικά βίας, είτε κυκλοφορούν με τα δωδεκάποντα σαν να είναι τραγουδιάρες μπουζουκάδικου, κατά βάθος τους γονείς τους θέλουν να δίνουν και σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό τους γονείς τους μιμούνται. Άρα θεωρώ ότι είναι τελείως ηλίθιο ένας άνθρωπος 50 χρονών σήμερα να βγαίνει και να τα βάζει με την νεολαία. Να του φταίνε οι νέοι που χαλάνε την αισθητική του, την αισθητική της. Αυτά τα κολόπεδα τα οποία χαλάνε την αισθητική μας. Αφήστε τα νέα παιδιά ήσυχα. Αν θέλετε πραγματικά να κάνετε κάτι, ασχοληθείτε σοβαρά με τα νέα παιδιά και τα προβλήματά τους. Μιλήστε τους, μπείτε στη θέση τους, διαβάστε την ψυχή τους, διαβάστε αυτά που διαβάζουν, ακούστε αυτά που ακούνε και προσπαθήστε να τους πλησιάσετε και να τους καταλάβετε ουσιαστικά, όχι σαν το θείο που κάθεται με την νεολαία επιφανειακά, ουσιαστικά. Από εκεί και πέρα δεν βοηθάει κανένα νέο παιδί, ένας ακόμα άνθρωπος ο οποίος θα βγει να τον κράξει. Γιατί κυρία μου, αυτό το νέο παιδί το οποίο εσύ κράζεις σε έχει γραμμένη εκεί που δεν πιάνει μελάνη και πολύ καλά σου κάνει. Γιατί τη δική σου γενιά φτύνει με αυτή τη συμπεριφορά, την οποία δεν θα εξετάσουμε σήμερα αν είναι λάθος ή σωστή. Τα νέα παιδιά έχουν όλα τα ελαφρυντικά αυτή τη στιγμή από όλα αυτά τα σκατά που τους έχουμε ποτίσει όλοι μας, μέσα από την τηλεόραση, το ραδιόφωνο, το σχολείο, τους καθηγητές, τα βιβλία. Ποια πνευματική καθοδήγηση δώσαμε σε αυτά τα παιδιά? Τι παραδείγματα τους δώσαμε? Να σας πω τι παράδειγμα τους δώσαμε. Τους έδωσε το παράδειγμα ο πατέρας, έχω το καλύτερο βίσμα για να μπει στο δημόσιο. Αυτό το παράδειγμα. Τους έδωσαν το παράδειγμα, το άμα δεν γράψεις 20 δεν έχει διακοπές το καλοκαίρι. Δηλαδή να καταλάβουν από νωρίς ότι όλα είναι ένα αντάλλαγμα σε αυτή τη ζωή. Όχι κάτσε διάβασε για τη δική σου καλλιέργεια, έτσι. Γράψε 20 γιατί δεν έχει διακοπές. Άρα τι καταλαβαίνει το παιδάκι? Αντάλλαγμα. Λεφτά. Έτσι. Σε αυτόν τον κόσμο. Αυτόν τον κόσμο τους δώσαμε. Επίσης κάτι τελευταίο. Όλοι αυτοί οι γονείς οι οποίοι... όλοι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι λοιπόν κράζουν τα νέα παιδιά κτλ. Και στα δικά τους 12 και 15 χρόνια παίζανε με κούκλες και όχι με πούτσες. Γιατί έτσι χαρακτήρισε αυτή η κυρία στο βίντεο αυτό. Ξέρετε ποιο είναι το χειρότερο της υπόθεσης? Το χειρότερο της υπόθεσης είναι ότι εκείνη η γενιά έπαιζε με κούκλες και όχι με, μην ξαναπώ τη λέξη, όχι επειδή είχε την ηθική να το κάνει, αλλά επειδή έτρωγε ξύλο. Επειδή είναι η γενιά που είχαν ακόμα πιο βαρβά τους γονείς, έτσι, πατριαρχικά σπίτια με δυνατούς μπαμπάδες και μαμάδες που το βουλώνανε, και το παιδί δεν τόλμαγε να κουνηθεί. Αυτοί που δεν τόλμαγαν να κουνηθούν, που φοβόντουσαν, που φάγανε ξύλο, που ήταν μαζεμένα και καλά παιδιά, που φοράγανε ποδιά στα σχολεία και σου λένε σήμερα ότι εγώ αν είχα κάνει αυτό που έκανες θα είχα φάει φάπα, γι' αυτό έγινα άνθρωπος. Αυτοί οι άνθρωποι που γίναν έτσι άνθρωποι μεγαλώνουν σήμερα αυτά τα παιδιά τα οποία τα χαρακτηρίζουν ευαίσθητες. Έχουμε καταστρέψει κάθε έννοια κοινωνικής συνοχής, έχουμε καταστρέψει κάθε έννοια
πνευματικότητας, έχουμε καταστρέψει κάθε έννοια παιδείας, καλλιέργειας και ερχόμαστε στο τέλος και ζητάμε και τα ρέστα από την νεολαία για το πώς δίνεται, πώς συμπεριφέρεται, πώς μιλάει και τι μουσική ακούει. Όσο λοιπόν καθόμαστε πίσω από τους υπολογιστές μας, στα καφενεία, στις καφετέρειες και όπου και κράζουμε αυτά τα παιδιά, τόσο περισσότερο θα μας φτύνουν. Γιατί αυτό μας αξίζει. Να φτύσουμε. Όταν αποφασίσουμε να επιστρέψουμε στις ρίζες, στην καλλιτεχνία, στη φιλοσοφία, στα μαθηματικά, στη γυμναστική, σε αξίες ζωής, απλές καθημερινές αξίες, χωρίς πολύ σύνθετα πράγματα, στην ελευθερία του κάθε ανθρώπου να εκφραστεί και να εκφράσει αυτό που θέλει και στην αποδοχή του άλλου να μπει στη διαδικασία να τον μελετήσει, αν όχι να τον καταλάβει. Όσο λοιπόν δεν γυρνάμε σε αυτές τις βασικές αρχές, τόσο τα κοριτσάκια θα ντύνονται σαν μπουζουκόβιες τραγουδιάρες και αυτή η κυρία με το τσιγάρο στο χέρι θα κάνει μάθημα ηθικής στο ίντερνετ, λέγοντας στη νεολαία πόσο μοίασμα για την κοινωνία μας είναι. Αφήστε τα νέα παιδιά ήσυχα. Η ελπίδα είναι πάντα για τα νέα παιδιά. Αν η δική σας γενιά κάει και είναι δικό σας πρόβλημα, ενδεχομένως και η δική μου γενιά να καίγεται, ας ελπίσουμε ότι η επόμενη δεν θα καεί. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε εμείς διαφορετικό από τους προηγούμενους είναι να προσπαθήσουμε να καταλάβουμε ουσιαστικά αυτά τα παιδιά. Ίσως να το καταφέρουμε. Αυτά, φίλοι μου. Καλό βράδυ, καλό υπόλοιπο καλοκαιριού να έχετε. Να είστε καλά.